είσαι. Ταύρο. Κι εγώ. Δεν ταιριάζουμε. Επειδή είμαστε το ίδιο. Αλλά... Και να ταιριάζετε, είσαστε καταρωμένοι. Δεν παντρεύετε, έμαθα εγώ. Δεν παντρεύομαι, ρε, έχω σχέση, εντάξει. Δεν την παίρνει. Με ξέρει πόσα χρόνια με ξέρει. Από 18 χρονών με ξέρει. Καλά, αυτό δεν παίζει ρόλο. Επειδή σε ξέρει από 18. Ίδια. Έχει και χιούμορ. Κόψε κάτι από το ίδια. Τέλος πάντων, το θέμα μας είναι ο Πέρτη και Τελένα Ζολή. Πώς σου φάνηκε? Ήταν πάρα πολύ όμορφη. Και αυτή τη στιγμή που τη μοιραστήκανε πιο πολύ με τα παιδιά τους. Δεν έμεινε κανένα στο γάμο και τον ηφικό που το ζωγραφίσαν τα παιδιά τους. Ναι. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Να σου πω κάτι. Καταρία, θυμάσαι που σου είχα πει προχθές ότι θα γίνει τρελό στην Μπούρμπουλο με τον ηθικό αυτό? Ναι. Έχουν βγει πάρα πολλά κατάλαβα, έτσι, και έχουν κράξει, έχουν γελοποιήσει λίγο τον ηθικό και την παρομοιάζουμε χριστουγεννιάτικο δέντρο. Να, λέτε, να σου πω κάτι, επειδή εγώ το έμαθα όλα. Καταρχήν, ο οίκος, στην αρχή δεν είχε αποκαλυφθεί ούτε ο οίκος. Ο οίκος είναι ο Βερσάτσε. Τον ηθικό το σχεδίασε τον Αλτέλα Βερσάτσε. Και τι έγινε με το πέπλο? Έκαναν ζωγραφιές τα παιδάκια με το χέρι τους και μετά τα έδωναν στον οίκο Βερσάτσε και το έκανε το πριν. Ναι. Mm. Α, το είχατε καταλάβει. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Εγώ πιστεύω ότι τα έχουν καφιτσώσει. Εκείνη την ώρα. Έργο χειρό. Όχι, ώρα και γελάει. Μα με αυτά που λέει η Κατερίνα. Σε λίγο. Παιδιά, εντάξει. Σιγά να μην βάζω και τα χέρια του πάνω σε εποχή. Το μελάνι δεν το κάνανε. Εντάξει, την Ατζελίνα, επειδή την έχω λίγο πιο προχώ, θα μπορούσε να το κάνει. Πάντως ήταν πανέμορφο. Τι ωραίο ζευγάρι, τι ευτυχισμένο. Εσύ, Δημήτρη μου, αν παντρευόσουν.